8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, κατέβα. Ωραίος. 14 μέτρα. Καλό άρθρο, τα πόδια θα έρχονται πίσω, Γινόπουλε, μη παίρνεις ζωρέ. 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25 τελειώνεις. Κατέβα. Ωραίος. 8 φτάνει. Έλα, μια χαρά. Έλα, έχεις έξω, έλα. Αυτό παραλήξει. 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, ωραίος. Πάλι στον κόη. Πάλι μια. 4-30, πάρτες, έχει ρέστη μετά. 13, 14, 15, 16, δεν στάμε, 7, 18, 19, μία είναι. Ωραίος, πες. 4-50 είσαι. 10, 2,5. Ναι, πάτα 2,5. Τεν. Σε 12 δεύτερα είσαι ακόμα. Πέντε, 3, 2, 1, πάμε. Μπράβο. Έξι 30, πάμε. Μπράβο. Πάμε λίγο. Να πάρεις 10 σίγουρες μετά. 10 σίγουρες, πάμε. 7 λεπτά είσαι, πάμε. Κλάστερ το πρώτο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Παραπάνω. Πάμε, Χρήστο. Θα πάρεις ανάσα μετά. Για τα... 12. 3, 4, 5, 6, 7, Μπράβο. 8-0-5. Γινόπουλε, 6 επαναλήψεις θέλω, 6. Πάμε. 1, 2, 3, 4,
Πάμε ρε. Πέντε. Ωραία. Μπράβο. Εκεί. 8-30 είσαι. Πάμε. Έξι. Τα. Το. 9. 10. Μπράβο. Γινόπουλε. Δώσε. 20, πάμε. 11. 12. 13. 14. Δώσε ρε. Πάρε. Κούνα χέρια. Πάμε. 2-2. Ό,τι είναι ένα. 15. 16. 17. Έλα. 9-20 τώρα, πες. 18, 19, άλλο ένα. Όχι, πες. 9.36, 9.35. Δεν πειράζει, μπορεί να πάρεις τράστερ. 9.34-35, κάπου εκεί. Τρόφι. Έχεις όπου το θες. 5 λεπτά, είσαι στο 10-40. 40 δεύτερα πέρασαν. Πόσα lift θα μπεις, θα σου πω. Σε 20 δεύτερα μπαίνεις το πρώτο lift. Πάμε. 15 δεύτερα. Πάμε. Πάμε, Χριστό. Είσαι 11.30. Πάμε. 11.40. Παρανάσα καλή. 11.50. Μπράβο. Το 83 πήρε την άλλη φορά. Χριστό, άμα πάρεις καλό κιλό εδώ, είναι καλύτερο το βίντεο αυτό. Για 5 δεύτερα. Όχι, θα πει κι άλλο. Είσαι 12-25, 2,5 λεπτά, παραπάνω από 2,5 λεπτά είσαι ακόμα. Ξεκούραση, θα το πάρεις. Είσαι πολύ καλά. 12.40. Πάρε ρεστ, έχεις. 12.50 είσαι τώρα. Πάρε ανάσα. Πάμε. Μπράβο.
Έχεις πάρα πολύ χρόνο. 1,5 λεπτό ξεκούραση σίγουρη. Το lift πρέπει να γίνει μέσα στο χρόνο. Το lift πρέπει να μπει μέσα στο χρόνο όλο, όχι το ξεκίνημά του. Θα σου πω εγώ πότε θα μπεις. Έχεις 1 λεπτό από τώρα για να μπεις. Για να μπεις 1 λεπτό. Φτιάξτε ζώνη. Βάλτε ζώνη, βάλτε ζώνη. Βάλε ζώνη, Χριστό. Τέλειωνε, έλα. Είσαι στα 10. Βάλτε ζώνη και τέλειωνε. Μην σφίγγεις από τώρα, πάρε λίγο να σου λες και Ναι, πάρε να σου. Απλά φόρεσε. Είσαι στα 14 τώρα. Έχεις ακόμα 40 δεύτερα ξεκούραση. Χαλάρωση. Τίναξε, χέρια, τίναξε. Βάλτε με λίγο μαγνησία στην πάρα. Στην πάρα, βάλτε. Αν είναι όρος πολύ ζορισμένος, πάμε. Πόσο πήρε? 14-20. 83. 85. Χρήστο, είμαστε... Έχεις, περίμενε. Ένα lift θα μπεις, περίμενε. Άλλα. Είσαι ήδη καλύτερα από Σε το 6, 5, 4, 3, περίμενε, 2, 1, μη βιάζεσαι, πάρε ανάσα. 20 δεύτερα από τώρα, πρέπει να γίνει το lift, πάμε. Ανάσα, πάμε. Το έχεις. 4 λεπτό, πάνω. Μπράβο ρε, μπράβο. Σπρώξε την πάρα μπροστά. Εκεί, όπα. Περίμενε, από εκεί. 1.5, 2.5, 5 kilos, 5 kilos, 10 kilos, 10 kilos, 20 kilo bars. Μήχα δει το βίντεο, σε παρακαλώ. 1.5, 2.5, 5, 10, 10.